Γεια σας φίλοι! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα συναρπαστικό βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να κερδίζετε στο ελληνικό online καζίνο Vulcan Vegas, δίνοντας έμφαση στις στρατηγικές που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να αυξήσετε τις πιθανότητες επιτυχίας σας. Το βίντεο έχει τίτλο «Καζίνο με ελάχιστη κατάθεση σε EUR, ξεκίνα με μικρό ποσό» και θα σας δείξουμε πώς να ξεκινήσετε με μικρά ποσά και να δημιουργήσετε μεγάλες νίκες. Ξεκινώντας με σωστή διαχείριση κεφαλαίου. Πρώτα απ' όλα, η σωστή διαχείριση του κεφαλαίου είναι ζωτικής σημασίας. Μπορείτε να ξεκινήσετε με ένα μικρό ποσό, όπως 10 ή 20 ευρώ, κάτι που καθιστά το Vulcan Vegas ιδανικό, αφού προσφέρει ελάχιστη κατάθεση σε ευρώ. Αυτό σας δίνει την ευκαιρία να παίξετε χωρίς να ρισκάρετε μεγάλα ποσά. Χρησιμοποιήστε αυτό το αρχικό ποσό για να πειραματιστείτε με διαφορετικά παιχνίδια και στρατηγικές. Επιλέξτε τα σωστά παιχνίδια. Δεν είναι όλα τα παιχνίδια το ίδιο. Ανάλογα με το στυλ σας, μπορείτε να διαλέξετε παιχνίδια όπως κουλοχέριδες με υψηλή διακύμανση, για μεγαλύτερα αλλά σπανιότερα κέρδη, ή με χαμηλή διακύμανση, για συχνότερες αλλά μικρότερες νίκες. Τα επιτραπέζια παιχνίδια όπως blackjack ή ρουλέτα προσφέρουν μεγαλύτερη δυνατότητα για στρατηγική. Στρατηγικές για κουλοχέριδες. Όταν παίζετε κουλοχέριδες, σκεφτείτε να ξεκινήσετε με μικρότερα στοιχήματα για να εξοικειωθείτε με το παιχνίδι. Επίσης, εξετάστε παιχνίδια που έχουν λειτουργία μπόνους ή δωρεάν περιστροφές. Αυτός ο τρόπος μπορεί να σας δώσει επιπλέον ευκαιρίες για κέρδη χωρίς να ρισκάρετε περισσότερα από το κεφάλαιό σας. Στρατηγικές για blackjack και ρουλέτα. Για το blackjack, μάθετε τη βασική στρατηγική. Είναι εύκολο να τη θυμάστε και μπορεί να μειώσει το πλεονέκτημα του καζίνο στο ελάχιστο. Στη ρουλέτα, επιλέξτε εξωτερικά στοιχήματα, όπως κόκκινο, μαύρο ή μονό, ζυγό, για σταθερότερα αποτελέσματα. Δοκιμάστε την τύχη σας σήμερα. Αν δεν έχετε ήδη λογαριασμό στο Vulcan Vegas, αυτό είναι η ευκαιρία σας να ξεκινήσετε. Κάτω από αυτό το βίντεο θα βρείτε έναν σύνδεσμο για να εγγραφείτε και να ξεκινήσετε με μικρό ποσό. Μην ξεχνάτε ότι η διασκέδαση είναι το πιο σημαντικό, γι' αυτό παίξτε υπεύθυνα. Πλεονεκτήματα του Vulcan Vegas. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα αυτού του καζίνο είναι οι πολλές προσφορές μπόνους. Με την πρώτη σας κατάθεση, μπορείτε να λάβετε επιπλέον κεφάλαια για να παίξετε, ενώ οι συχνές προωθητικές ενέργειες κρατούν το ενδιαφέρον ζωντανό. Μείνετε μαζί μας για περισσότερες συμβουλές και στρατηγικές. Ελπίζουμε να σας δώσαμε ιδέες για να βελτιώσετε την εμπειρία σας. Σας περιμένουμε ξανά στο επόμενο βίντεο. Καλή επιτυχία και καλή διασκέδαση!